Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, τελευταίο μέρος της εκπομπής, το πρώτο βήμα ζωντανά εδώ στο Start. Με την εκπαίδευση θα συνεχίσουμε να ασχοληθούμε, γιατί η εκπαίδευση δεν έχει προβλήματα, αλλά έχει και δημιουργία, έχει και γνώση, έχει πάρα πολλά πράγματα, συνεργασία, προγράμματα. Και το τρίτο Γενικό Λύκειο της Κέρκυρας ολοκλήρωσε με επιτυχία την τελευταία κινητικότητα του προγράμματος Εράσμους. Θα μας πει περισσότερα η κυρία Φωτεινή Χονδρογιάννη, η οποία είναι μαζί μου, είναι εκπαιδευτικός, φιλόλογος, η οποία μετήχε στο πρόγραμμα. Καλό μεσημέρι, καλώς ήλθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Και εμείς, και ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε να παρουσιάσουμε αυτό το πρόγραμμα. Και όχι μόνο να πω και δύο λόγια, ότι το σχολείο μας, το Τρίτο Λύκειο, είναι ένα σχολείο πρωτοπόρο που από πολύ νωρίς έχει ξεκινήσει τα προγράμματα Εράσμους και εκπονεί πάρα πολλά προγράμματα κάθε χρόνο. Τη σχολική χρονιά 2024-2025 είχαμε 3 προγράμματα Εράσμους και εκτός από άλλα εθνικά προγράμματα και ευρωπαϊκά εννοώ, τα 3 Εράσμους και ένα πρόγραμμα σχολεία πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που έχουμε πάρει 2 χρονιές τον τίτλο και είμαστε πρέσβης του Κοινοβουλίου. Είναι εξαιρετικό και είναι πολύ ωραίο να το επικοινωνούμε αυτό, γιατί πολλές φορές, ξέρετε, οι τηλεθεατές οι οποίοι δεν έχουν αμέση σχέση με τα παιδιά, δεν ξέρουν τι είναι το Εράσμος, ακούνε το πρόγραμμα, κάτι γίνεται ευρωπαϊκό και μένουμε εκεί. Ενώ και για τα παιδιά είναι σπουδαίο, αλλά και ένα πρόγραμμα το οποίο αφορά εκπαιδευτικούς, έχει χρόνο που αφιερώνεται εκτός ωραρίου. Αρκετό. Για μελέτη, για συγκέντρωση πληροφοριών, για διάχυση. Οπότε για να δούμε τι έγινε στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια και ολοκληρώνεται τώρα, Νοέμβριο-Δεκέμβριο του 2025. Ξεκινήσαμε το Δεκέμβριο του 2023. Το πρόγραμμα αυτό, Explore, είναι ακρονίμιο. Το Explore σημαίνει Experience Platforms for Redesigned for Orientation Redesign, δηλαδή πλατφόρμες για το σχεδιασμό επαγγελματικού προσανατολισμού. Σπουδαίο. Πρώτα απ' όλα πρόκειται για μια μορφή προσανατολισμού. Είναι σημαντικό γιατί λείπει ο επαγγελματικός προσανατολισμός από τα σχολεία μας. Το πρόγραμμα αυτό ανήκει στα Erasmus 220, Erasmus Plus 220, είναι ένα από τα δύσκολα προγράμματα, στο οποίο πρέπει να παραχθεί κάποιο προϊόν. Και το οποίο προϊόν μετά θα χρησιμοποιηθεί στα ευρωπαϊκά σχολεία. Μάλιστα. Το πρόγραμμα αυτό έχει σκοπό, είχε σκοπό, ο σκοπός πραγματοποιήθηκε, να βασισμένο σε μια πλατφόρμα ευρωπαϊκή εγκεκριμένη από το Ευρωκοινοβούλιο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση που λέγεται ITER και βοηθούσε άτομα 18 με 24 ετών αρχικά να μπορέσουν να ανακαλύψουν τις δυνατότητές τους, να αποκτήσουν κάποιες δεξιότητες και να ενταχθούν στην παραγωγή. Η ιδέα τώρα ήταν το πρόγραμμα αυτό να κατεβεί βαθμίδα και να μπει στη δευτεροβάθμια. Και έτσι βρεθήκαμε σε ένα πρόγραμμα στο οποίο το Τρίτο Λύκειο όφιλε να φτιάξει μία πλατφόρμα πρώτον εικονική επαγγελματικού προσανατολισμού και αναγνώρισης των δεξιοτήτων των μαθητών και μία εργαλειοθήκη, δηλαδή ένα τύπου ερωτηματολογίων, όπου αυτά θα βοηθούσαν τους μαθητές να ανακαλύψουν τις δυνατότητές τους, τις δυνατότητες, τις αδυναμίες τους και με βάση αυτά και με τη βοήθεια μεντόρων, θα εξηγήσω τι είναι οι μέντορες, να κατευθύνουμε αυτά τα παιδιά. Πρόκειται για ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα με την έννοια ότι απευθύνεται σε αυτό που θα πούμε μέτριους, κακούς μαθητές, μαθητούς που δεν έχουν προσόντα και προκειμένου να μην τελειώσουν το Λύκειο, να αποφύγουμε τη διαρροή δηλαδή. Ναι, να γλιτώσουμε το drop-out, δηλαδή να σταματήσουμε τη διαρροή των μαθητών. Και να τους, απλά και από την άλλη πλευρά, να τους βοηθήσουμε να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση, δύναμη στον εαυτό τους, ότι έχουν κάποια ταλέντα και έχουν προσόντα. Και μπορούν να βγουν ενισχυμένοι τελειώνοντας το Λύκειο. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό ξεκίνησε αρχικά με την ομάδα των 4 εκπαιδευτικών που το αναλάβαμε. Είμαι εγώ, ο κύριος Πολυμέρης, ο κύριος Κοντοστάνος και ο κύριος Γαστεράτος. Εδώ βλέπουμε και φωτογραφίες. Ναι, από το ταξίδι μας. Από το τελευταίο ταξίδι αυτό που έγινε. Ξεκίνησε με μια ενημέρωση δικιά μας εδώ και 2 χρόνια στο Βουκουρέστι. Στη συνέχεια έπρεπε να επιλέξουμε 10 μέντορες από το σχολείο, που σημαίνει εκπαιδευτικούς, οι οποίοι θέλαν να αφιερώσουν χρόνο να επιμορφωθούν και αυτοί. Έγιναν πολλές επιμορφώσεις
Και όχι μόνο επιμορφώσεις, έγιναν και μετά τεστ προς αυτούς τους εκπαιδευτικούς ότι είναι οι κατάλληλοι και έχουν γνώση. Και από εκεί και πέρα, αφού επιμορφώθηκαν και οι μέντορες, να βρεθούν παιδιά, θέλανε έναν ελάχιστο αριθμό 25 παιδιών από κάθε σχολείο, που να πληρούν τις προϋποθέσεις που θέλαμε, δηλαδή παιδιά που κινδύνευαν να εγκαταλείψουν, παιδιά που δεν ήξεραν γλώσσες, παιδιά που δεν έχουν δυνατότητα ακόμη και να σπουδάσουν. Και τα παιδιά αυτά, μέσω της εργαλειοθήκης που έφτιαξε η ομάδα των 4, παρένθεση εδώ ότι ήταν ένα έργο ασυνήθιστο και για μας, δεν είμαστε τεχνικοί, δεν είμαστε πληροφορικοί ώστε να φτιάχνουμε πλατφόρμες, παρόλα αυτά τα καταφέραμε. Και τα παιδιά αυτά επιλέχθηκαν αρχικά και συμμετείχαν και ουσιαστικά πειραματίστηκαν σε αυτό το εργαλείο επαγγελματικού προσανατολισμού. Είναι γεγονός ότι πήρε πάρα πολύ χρόνο, χρειάστηκε πάρα πολύ δουλειά και ο κάθε μέντορας θα έπρεπε να ταιριάξει με το κάθε παιδί. Ο μέντορας έπαιζε το ρόλο του συμβούλου, του ψυχολόγου, του οδηγού, του προσώπου εμπιστοσύνης. Και το βασικό ήταν ότι όχι μόνο τα παιδιά είδαν ότι έχουν δυνατότητες, ότι ανακάλυψαν ταλέντα που δεν τα έξεραν και τα ίδια, αλλά και εμείς ανακαλύψαμε πράγματα ή μας εμπιστεύτηκαν πράγματα τα οποία δεν περιμέναμε να τα ακούσουμε ποτέ. Είναι αυτές οι πτυχές του προγράμματος που τις ανακαλύπτεται στην πορεία και που νομίζω ότι δεν περιγράφονται στην αρχική στόχευση. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. Και εμείς μείναμε έκπληκτοι από τα όσα πράγματα είδαμε και από τα πόσα μας εκμυστηρεύτηκαν τα παιδιά. Πρώτα απ' όλα, τα παιδιά είδαμε ότι ζητούσαν κάποια παιδιά συγκεκριμένους μέντορες και έλεγαν θέλουν αυτό. Ναι. Και από εκεί και πέρα άνοιξαν την ψυχή τους πάνω σε αυτό. Σε συγκεκριμένους συναδέλφους που θεώρησαν τα ίδια ότι ένιωσαν καλύτερα μαζί τους. Το βασικό όμως είναι ότι ο βασικός στόχος του προγράμματος είναι ότι μέσω παιχνιδοποίησης υπάρχει μια πλατφόρμα, εικονική πραγματικότητα, μέσω ενός βιογραφικού, ποικίλων ερωτηματολογίων που αφορούν τη ζωή, τις ικανότητές τους, τον πώς αξιοποιούν τον ελεύθερο χρόνο τους, τις γνώσεις τους, είτε σε αγγλικά είτε σε πληροφορική, ό,τι τέλος πάντων γνώσεις έχουν, είδαν τον εαυτό τους, είδαν τις αδυναμίες τους και έγινε ένα συμβόλαιο ανάμεσα στο μέντορα και στο μαθητή, ώστε τι να βελτιώσουμε, τι να πάμε παραπέρα ή τι να κάνουμε. Τι όμορφο που είναι αυτό. Άλλαξε ουσιαστικά τη διαδρομή. Τη διαδρομή. Ακριβώς. Και αυτό που έτσι επιθυμούμε πάρα πολύ είναι να μπορέσουμε αυτό το πρόγραμμα να ενταχθεί στην ελληνική εκπαίδευση. Διότι στην ευρωπαϊκή υπάρχει. Εφαρμόζεται δηλαδή ήδη σε κάποιες χώρες, και όπως χώρες η Ρουμανία και η Βουλγαρία, που είναι και εταίροι μας, και δεν εφαρμόζεται ακόμη στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι σπουδαίο εκ του αποτελέσματος. Ναι, ο κάθε μαθητής ουσιαστικά έχει τον καθοδηγητή του που το βοηθάει το παιδί και το στηρίζει. Και πολλές φορές αναπληρώσαμε και ρόλο οικογένειας που μπορεί τέλος πάντων να υστερούσε σε κάτι. Για κάποιους λόγους δεν υπήρχε. Ναι. Όλα αυτά εκτός του ωραρίου σας, το λέω γιατί πολλές φορές λέμε για τους Έλληνες εκπαιδευτικούς ή ακούμε για τους Έλληνες εκπαιδευτικούς ότι εντάξει, τώρα μην διαμαρτύρεστε κι εσείς, γιατί δεν είναι και τόσο δύσκολο αυτό που κάνετε και είναι πολύ περιορισμένος ο χρόνος της εργασίας εκτός ωραρίου. Όλα αυτά. Με πολλή ψυχή, με πολλή διάθεση, διάβασμα, προετοιμασία. Πρώτα απ' όλα είχαμε πολλές συναντήσεις Σάββατα. Και οι μαθητές ανταποκρίθηκαν και εμείς. Πέρα όμως από τις συναντήσεις με τους μαθητές, υπήρχαν οι συναντήσεις της βασικής ομάδας, της κεντρικής ομάδας. Υπήρχε πάρα πολύ γραφική εργασία. Το κάθε τι αποτυπώνεται, όπως και το να φτιαχτούν τα εργαλεία. Όλα αυτά, και το εργαλείο το έχει αναλάβει το Τρίτο Λύκειο. Στη συνέχεια όλα αυτά έπρεπε να γραφτούν, να μεταφραστούν, και κατόπιν υπήρχαν και συναντήσεις με τους εταίρους. Συμμετείχαμε εμείς, συμμετείχε ένα σχολείο από την Βουλγαρία, το Παντούλ Παντελήμων, το σχολείο Μπουαναρότη από την Ιταλία, από τη Ρουμανία επίσης από τη Ρουμανία τον Παντελήμων και από τη Βουλγαρία τον Βασίλ Κουρτσόβ, και ο coordinator, δηλαδή ο βασικός εταίρος όπου κατευθύνει, είναι ένα Ινστιτούτο Επαγγελματικού Προσανατολισμού και Επιμόρφωσης Επαγγελματικής από τη Ρώμη, το ULAB. Αυτό έχει και την οικονομική διαχείριση του προγράμματος, και
αυτοί οι άνθρωποι, όλοι αυτοί και μεταξύ μας και σε συναντήσεις διαδικτυακές και σε συναντήσεις διαζώσεις, αλλά βασικά απαιτήθηκε πάρα πολύ εργασία γραφική, χρόνος άπειρος από εμάς και μετά από τους μέντορες. Γιατί και οι μέντορες ουσιαστικά ενεπλάκησαν και εφάρμοσαν αυτό το πράγμα. Διότι για να το εφαρμόσει, πρώτα επιμορφώθηκαν, έπρεπε να γνωρίζουν και αγγλικά, γιατί όλες οι επιμορφώσεις γινόταν στα αγγλικά, μια κοινή γλώσσα συνεννόησης. Κατόπιν να αφιερώσουν χρόνο εκεί, να μελετήσουν και μετά να ασχοληθούν με τα παιδιά. Δηλαδή, ο κάθε μέντορας ανέλαβε 3 με 4 παιδιά, που σημαίνει ότι αφιέρωσε χρόνο και από τα Σαββατά του και από το κενό του που πιθανόν να χρειαζόταν στο διάλειμμα και η γραφική εργασία που απαιτήθηκε από αυτούς, διότι για το κάθε παιδί ό,τι έφτιαχνε και ό,τι έβγαινε αποτυπώθηκε. Στη συνέχεια απαιτήθηκε πολλή δουλειά από εμάς για να βγουν τα στατιστικά στοιχεία από όλο αυτό το πρόγραμμα. Και κατόπιν το τρίτο λύκειο ανέλαβε τη συγκέντρωση των στοιχείων από όλα τα σχολεία που συμμετείχαν. Εμείς, αυτός ήταν ο ρόλος μας. Τα μέσα ενημέρωσης, η δημιουργία των εργαλείων. Είχαμε δηλαδή τη μεγαλύτερη ευθύνη, τη δημιουργία των εργαλείων, τα στατιστικά στοιχεία και να εξαχθούν συμπεράσματα. Το ακούω πάρα πολύ μεγάλο όλο αυτό και με πάρα πολύ χρόνο που πρέπει όντως να αφιερωθεί για να έχουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Κονδρογιάννη, με τους συναδέλφους σας που επικοινωνούσατε όλο αυτό το διάστημα από την Ιταλία, τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, εκεί υπάρχει με κάποια μορφή ο σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός? Ναι, στα σχολεία τους υπάρχει. Μόνο στην Ελλάδα δηλαδή? Ναι, μόνιμος επαγγελματικός προσανατολισμός στο σχολείο τους. Και ταυτόχρονα μπαίνουν και τέτοιου είδους προγράμματα που ενισχύουν ουσιαστικά. Που ενισχύουν, ναι. Ενώ μας μπαίνουν για να δώσουν αυτό που δεν έχουμε. Ακριβώς. Γιατί το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ναι, είναι μια μορφή επαγγελματικού προσανατολισμού, αλλά είναι εξειδικευμένα σε παιδιά που κινδυνεύουν. Είναι αυτό που τα παιδιά που λέμε που δεν έχουν τίποτα, που δεν έχουν ένα εφόδιο, που θα βγουν και δεν θα ξέρουν τι θα κάνουν. Δηλαδή πιάνει μια ιδιαίτερη μερίδα παιδιών και πραγματικά χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί μπορέσαμε να βοηθήσουμε παιδιά που δεν έχουν βοήθεια από αλλού. Αυτό νομίζω ήταν το κυριότερο, γιατί ένα παιδί το οποίο λίγο πολύ ξέρει τι θέλει. Ή έχει στήριξη. Ενώ εδώ νομίζω ότι έπιασε τόπο αυτό το πρόγραμμα. Έπιασε τόπο, πραγματικά. Έπιασε τόπο, έτσι πιστεύουμε κι εμείς. Φτάσαμε αισίως στο τέλος του προγράμματος. Μένει γραφική δουλειά βέβαια πάρα πολύ ακόμη. Ήταν η τελευταία συνάντηση στο Μονφαλκόνε. Να πω ότι δόθηκε ευκαιρία σε μαθητές μας, 15 μαθητές μας ταξίδεψαν στη Βράτσα της Βουλγαρίας και στη Σόφια. Ωραία. Στο πλαίσιο του προγράμματος. Υποδεχτήκαμε Ρουμάνους εδώ με μαθητές τώρα το Σεπτέμβριο, αλλά το Μάιο φιλοξενήσαμε όλους τους καθηγητές που συμμετέχουν στο πρόγραμμα και τα άτομα από το Ινστιτούτο της Ρώμης, και πήγαμε κι εμείς και στη Βουλγαρία και στην Ιταλία σε ανταλλαγές εργασίας βέβαια. Προφανώς. Αλλά είχαμε την ευκαιρία να δούμε και αυτά τα ωραία μέρη. Ναι, δεν το συζητώ. Νομίζω ότι πάντα συνδυάζεται η εργασία και με την δυνατότητα να δούμε άλλα μέρη που μας δίνουν και άλλες προσλαμβάνουσες. Και όχι μόνο αυτό, και άλλα σχολεία, άλλο τρόπο οργάνωσης, άλλο τρόπο λειτουργίας. Θέλω να σταθούμε λίγο. Για πείτε μας τώρα, και εσείς ως εκπαιδευτικοί και τα παιδιά, τι είναι αυτό το οποίο εισέπραξαν από όλη αυτή την ανταλλαγή, και εδώ που ήρθαν μαθητές, αλλά και τα δικά μας παιδιά που πήγαν. Ναι, αυτό που μπορώ να πω, πρώτον εμείς ως εκπαιδευτικοί είδαμε έναν διαφορετικό τρόπο λειτουργίας και γενικά ότι υπάρχει μεγαλύτερη φροντίδα για την εκπαίδευση, για το κτηριακό τους πολύ καλύτερο, η εκπαίδευση τους πολύ καλύτερη, με καλύτερα προγράμματα και πιο στοχευμένα. Καμιά φορά στενοχωριόμαστε λιγάκι, γιατί λέμε θα μπορούσαμε κι εμείς να έχουμε κάποια πράγματα που δεν τα έχουμε. Όσον αφορά τώρα τα παιδιά, και αυτά που ήρθαν και αυτά που πήγανε, πρώτα απ' όλα να πω ότι ήταν ορισμένα παιδιά που δεν είχαν ξαναταξιδέψει. Ακριβώς επειδή έχουμε μαθητές που είναι χαμηλού, οι μαθητές οι συγκεκριμένοι ήταν χαμηλού κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου, τους δόθηκε μια ευκαιρία αυτό από το να μπουν στο αεροπλάνο μέχρι να πάνε να δουν άλλες χώρες. Από εκεί και πέρα ήρθαν σε επαφή με συμμαθητές τους. Αναγκάστηκαν να αποκτήσουν μια εξωστρέφεια, να μιλήσουν. Αντάλλαξαν ιδέες, είδαν τι γίνεται εκεί, τι μπορεί να γίνει. Είδαν παιδιά με τα ίδια προβλήματα ίσως με αυτούς. Τους δόθηκε ευκαιρία να ακούσουν μια άλλη οπτική. Δηλαδή πιστεύω ότι τα παιδιά αυτά γύρισαν με έναν άλλο τρόπο σκέψης, περισσότερο αισιόδοξα και με περισσότερη αυτοπεποίθηση,
και εμπιστοσύνη στον εαυτό τους ότι μπορούμε κι εμείς κάτι να καταφέρουμε. Και τώρα δίνεται μια απάντηση εμέσως πλην σαφώς σε κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει και λέει: εντάξει, τώρα αυτά τα προγράμματα, τα Εράσμους, είναι ανταλλαγή των μαθητών, των σχολείων, τα παιδιά περνάνε ωραία. Όχι, δεν είναι κάτι τόσο απλό. Όχι. Ειδικά τα 2.20. Υπάρχουν δύο ειδών. Υπάρχουν τα 2.10 που είναι περισσότερο πολιτιστική ανταλλαγή και αυτά σημαντικά. Και πάλι μεταξύ των παιδιών αναπτύσσονται πολύ ωραίες δράσεις και επικοινωνία, αλλά αυτά τα δικά σας τα προγράμματα τα 2.20 είναι πιο σύνθετα. Είναι πιο δύσκολα, βέβαια. Πιο δύσκολα. Πρέπει να παραχθεί κάτι, ένα προϊόν το οποίο διοχετεύεται στα Υπουργεία και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και από εκεί και πέρα αυτό το πράγμα, ο τελικός σκοπός είναι να εφαρμοστεί στα σχολεία. Πιστεύετε, είστε αισιόδοξοι ότι μπορεί να το δούμε να εφαρμόζεται, να υλοποιηθεί και στα σχολιά μας? Ναι, πιστεύω και είμαι αισιόδοξη. Ναι. Πιστεύω ότι θα υπάρξουν αλλαγές, ακριβώς και γι' αυτό εκπονούνται άλλωστε τα προγράμματα αυτά. Αν όχι στο μέγιστο βαθμό, σε ένα μεγάλο βαθμό όμως πιστεύω ότι σταδιακά θα μπουν. Λείπει ο επαγγελματικός προσανατολισμός συνολικά από την εκπαίδευση? Συνολικά, ναι. Είναι κάτι που σας λένε τα παιδιά, δηλαδή έρχονται και σας λένε: κυρία, δεν ξέρω τι θέλω να κάνω. Είναι μόνιμα αυτό που το ακούμε. Δεν ξέρουν τι έχει κάθε σχολή, τι περιλαμβάνει, τι δυνατότητες, τι δρόμοι τους ανοίγονται. Υπάρχει βέβαια ένας φορέας που τα ενημερώνει, αλλά τουλάχιστον στα σχολεία μας είναι 1-2 φορές το χρόνο. Δεν είναι ο μόνιμος επαγγελματικός προσανατολισμός. Και επαγγελματικός προσανατολισμός δεν είναι μόνο μαθαίνω για την τάδε σχολή, τι μου παρέχει. Είναι να ξεκινήσουμε να δούμε τις δυνατότητες του μαθητή, τις ελλείψεις του και να τον κατευθύνουμε σωστά. Βέβαια. Ναι. Άρα λοιπόν νομίζω ότι είναι ένα πρόγραμμα το συγκεκριμένο το οποίο δουλέψατε και ολοκληρώνεται τώρα το Δεκέμβριο. Ολοκληρώνεται το Δεκέμβριο. Που έδωσε και σε εσάς τους εκπαιδευτικούς και στα παιδιά πολύ σημαντικές εικόνες, εμπειρίες και ευελπιστώ να ενταχθεί σιγά σιγά στην εκπαίδευση συνολικά. Το τρίτο λύκειο τρέχει και άλλα προγράμματα. Ναι, ναι. Έτσι δεν είναι? Τρέχει πάρα πολλά προγράμματα. Μπράβο, τρέχει εθνικά προγράμματα, περιβαλλοντικά, πολιτιστικά. Εμείς ολοκληρώσαμε, η ομάδα η δικιά μου και άλλοι συνάδελφοι που είναι εκτός από εμάς τους 4, ολοκληρώσαμε άλλο ένα με Ιταλία και Πολωνία. Αυτό ολοκληρώθηκε τον Απρίλιο. Η ζωή μας, μια σταγόνα νερό. Το μέλλον μας, Our Future One Water Drop, που αφορούσε προγράμματα που αφορούσε την αξία του νερού. Σημαντικό πρόγραμμα και αυτό, επίκαιρο και το ότι πια είναι πολύτιμο αγαθό, όπως ήταν βέβαια. Τρέχει μια άλλη ομάδα, ένα πρόγραμμα ιστορίας. Μόλις τώρα γύρισαν οι συνάδελφοι από τη Βαρκελόνη, όπου προσπαθούν μέσω μελέτη των ιστορικών πηγών και ο σωστός τρόπος διδασκαλίας στο σχολείο. Παλιότερα πάρα πολλά. Τρέχουμε για τρίτη χρονιά η ομάδα η συγκεκριμένη που είμαι και εγώ, το πρόγραμμα Πρέσβης, το οποίο και αυτό έχει να κάνει με άμεση ανταπόκριση με το Ευρωκοινοβούλιο. Μάλιστα. Έχουμε μαθητές οι οποίοι συμμετέχουν, πήραν τον τίτλο του πρέσβη και έχουν εβδομαδιαία ενημέρωση από τα τεκτενόμενα του Κοινοβουλίου. Τι ωραίο που είναι αυτό, να είναι τα παιδιά ενήμερα ως μελλοντικοί ενεργοί πολίτες. Ακριβώς. Διότι έρχονται ευρωεκλογές και πολλοί κόσμος αναρωτιέται και λέει: γιατί να πάω να ψηφίσω, αφού δεν ξέρω τι γίνεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τι ψηφίζετε και τι αποφασίζετε και πώς συζητείτε και τι είναι οι επιτροπές και όλα αυτά. Όλα αυτά γίνονται προσομοιώσεις. Το πρόγραμμα αυτό περιλαμβάνει γνώση για την Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς ξεκίνησε και ποιοι οι στόχοι της. Στη συνέχεια, τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το ρόλο τους. Προσομοιώσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Να γνωρίσουν και τις δυνατότητες που έχουν. Έχουν πολλές δυνατότητες, όπως το να ταξιδέψουν στην Ευρώπη, με το Europass που υπάρχει, και άλλες δυνατότητες σαν πολίτες, τις οποίες τα παιδιά δεν τα γνώριζαν. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε, να δούμε και άλλα προγράμματα τα οποία έχετε. Να πω θερμά συγχαρητήρια για όλα αυτά τα οποία κάνατε και για αυτό το πρόγραμμα, σε εσάς και τους συναδέλφους σας. Χάρηκα ειλικρινά πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε. Θα ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε θερμά και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ευχές για ένα όμορφο απόγευμα. Γεια σας.